Μαζί μου σήμερα ο παιδίατρος Δ. Αργύρης Αργυρίου για να καθοδηγήσει σωστά τους γονείς που φέρνουν μια νέα ζωή στον κόσμο και να απαντήσει σε ερωτήματα που δημιουργούνται με τον ερχομό ενός παιδιού. Αρχικά, πώς είναι ένα φυσιολογικό νεογέννητο? Καλημέρα, Αριάδνη μου. Πρώτα απ' όλα να πω ότι χαίρομαι που είμαι μαζί σου Σάββατο πρωί, που δεν έχω δουλειά και έτσι μου δίνεται η ευκαιρία να χαλαρώσω έστω με τούτες τις ερωτήσεις, μακριά από τη ρουτίνα και έτσι να βοηθήσουμε και τους γονείς πιο εύκολα. Βασικά, η όλη ιστορία μας αρχίζει με το τηλεφώνημα από τον γυναικολόγο ότι γεννούμε παιδί. Δηλαδή, επίκειται το κετός. Εκτός αν είναι καισαρική, η οποία είναι οργανωμένη. Ο παιδίατρος θα τρέξει στην κλινική, έχουμε αρκετές κλινικές γυναικολογικές στη Λεμεσό, όπου θα παραστεί στη γέννα και παραλαμβάνει μόλις γεννηθεί το παιδάκι και εκεί γίνονται οι πρώτες εξετάσεις. Οι πρώτες εξετάσεις αφορούν την καρδία, τους πνεύμονες. Πολύ βασικό να δούμε ότι το παιδάκι είναι αρτιμελές, έχει όλα τα δάχτυλα, όλα τα του χεριού και των ποδιών. Γενικά ότι εξέταση κλινική μπορεί να γίνει εκείνη τη στιγμή ώστε να μπορούμε να ενημερώσουμε μετά τη μητέρα και τον πατέρα ότι όλα είναι καλά. Τώρα, όπως με ρώτησες πώς είναι ένα παιδάκι, να βγάλεις μια φωτογραφία σε έναν παιδάκι μόλις γεννιέται και μια φωτογραφία 4 μέρες μετά θα δεις ίσως ένα άλλο παιδάκι. Okay. Ναι, γιατί μόλις γεννιέται το παιδάκι καλύπτεται από μια στρώση, από το αμνιακό υγρό, ένα μείγμα βασικά, το οποίο σε αυτόν κολυμπούσε σε εισαγωγικά το μωρό τότε όταν ήταν στην κυλίτσα της μητέρας, και αυτό το αμνιακό υγρό προστατεύει, αυτό το στρώμα, προστατεύει το μωρό από τη θερμοκρασία, διότι βγαίνει από μια άλλη θερμοκρασία από το σώμα της μητέρας προς τα έξω και έτσι το προστατεύει. Και αυτόν δεν κάνουμε και τα μωρά μπάνιο αμέσως. Ενώ παλαιότερα, πριν πολλά χρόνια, τα κάνουν αμέσως μπάνιο, τώρα μπορεί να περάσει μια μέρα να το κάνουμε, διότι δεν θέλουμε να φύγει αυτό το στρώμα που είναι προστατευτικό για το παιδί. Εκτός από το δερματάκι, το δέρμα, το οποίο στην αρχή μόλις γεννηθεί το μωρό δεν είναι ροδαλόν, μπορεί να είναι και Τραχήν ίσως. Ναι, όχι, μιλώ για το χρώμα, ότι μπορεί να είναι και λίγο προς το βαζανιασμένο να το πω, αλλά σιγά σιγά η κυκλοφορία του αίματος επανέρχεται και έχουμε ένα ροδαλό μωρό. Δεν θα ασχοληθούμε με καταστάσεις παθολογικές τώρα, δεν είναι τη στιγμή. Μιλούμε για ένα φυσιολογικό τοκετόν ή μια καισαρική όπου το μωράκι είναι φυσιολογικό. Έχουμε κάποια διαφορετικά χαρακτηριστικά μόλις γεννηθεί το παιδί, ή τις πρώτες μέρες, δηλαδή συμμετρικά το κεφάλι είναι πολύ πιο μεγάλο από το υπόλοιπο σώμα, τα μάτια είναι πιο φουσκωμένα γενικά, η μύτη, ένα μωράκι είναι ένα βρέφος, αναπνέει από τη μύτη περισσότερο και έτσι σε αναλογία είναι πιο μεγάλα τα ρουθούνια, σε αναλογία μιλώ. Έχουμε επίσης τα γεννητικά όργανα τα οποία είναι λίγο πιο φουσκωμένα θα έλεγα, σιγά σιγά όμως επανέρχονται. Το δέρμα είναι ξηρό γενικά. Έχουμε το άλλο που θα έλεγα, τα ματάκια μπορεί να μην ανοίγουν εντελώς λόγω του ειδήματος του βλεφάρου, θα ανοίξουν σιγά σιγά. Και να πω για τον ομφάλιο λόρον, αφού αποκοπεί από τον γυναικολόγο, μετά υπάρχει έναν κλικ το οποίο μπορεί θα πέσει από μόνο του μετά από καμιά εβδομάδα ή με 10 μέρες και αυτόν οι γονείς πρέπει μετά από συμβουλή του παιδίατρου να το φροντίζουν. Το φροντίζουν βάζοντας έναν αντισηπτικό καθημερινά. Αυτό θα πέσει μόνο του. Τώρα, το μωράκι μετά τον τοκετόν θα πάει στους νοσηλευτές, στο nursery room που λέμε, και εκεί θα μετρηθεί η θερμοκρασία του μωρού. Θα πάρουμε με το pulse oximeter, δηλαδή θα μετρηθούν οι παλμοί, η οξυγόνωση του παιδιού και μετά μόλις γίνει και η εγγραφή από τις νοσοκόμες θα παραδοθεί αμέσως, διότι αυτό θέλουμε, να παραδοθεί στη μητέρα. Δηλαδή το μωρό δεν πρέπει να λείψει από τη μητέρα. Μάλιστα οι μητέρες που θέλουν αποκλειστικό θυλασμό, και αυτόν ενθαρρύνουμε, θέλουν μόλις γεννηθεί το μωρό και γίνει η πρώτη εξέταση από τον παιδίατρο, η οποία δεν διαρκεί πολλά λεπτά, το μωρό να μπει στο στήθος ώστε να γίνει ο ερεθισμός για να αρχίσει η γαλοχία.
Μετά όμως θα γίνει αυτό που είπα, δηλαδή θα γίνουν οι μετρήσεις από τις νοσοκόμες και μετά θα επανέλθει το μωράκι στην αγκαλιά της μάμας. Αυτά τα Αυτά σημεία είναι τα που πρώτα λεπτά. αναφέρατε. Αυτά είναι τα πρώτα λεπτά. Ναι, ισχύουν τα ίδια και στην καισαρική και στο Ναι, φυσιολογικό βέβαια. Να πω τώρα ότι ευτυχώς έχουμε ραχιαία νάρκωση, δηλαδή η epidural η γνωστή, η spinal νάρκωση, η οποία δεν επηρεάζει το βρέφος, τον νεογνώ, δηλαδή παλαιότερα με τις ολικές ναρκώσεις είχαμε αντιμετωπίσουμε και πρόβλημα με το μωρό, διότι διοχετεύεται τον αναισθητικό στο μωρό και έτσι υπήρχε ένα πρόβλημα μόλις μέχρι να πάρει στα εισαγωγικά το μωρό, δηλαδή να κλάψει και να συνέλθει. Ενώ τώρα είμαστε πιο άνετοι και έτσι ενθαρρύνουμε τις μητέρες και οπότε βλέπω, πολύ σπάνια βλέπω πλέον να γίνονται ολικές ναρκώσεις, μόνο αν υπάρχει κάποιος λόγος. Έτσι το μωρό και με καισαρική και με φυσιολογικό τοκετών βγαίνει καλά, ενώ το φροντίζουμε εμείς μετά και όπως είπα ακολουθείται η διαδικασία που έχω προαναφέρει. Τώρα τα επόμενα στάδια μέχρι να βγει το μωρό από την κλινική είναι η επίσκεψη του παιδιάτρου καθημερινά στην κλινική. Επιβάλλεται, διότι εκεί θα λυθούν οι πρώτες απορίες της μητέρας. Mm-hmm. Οι οποίες απορίες είναι πώς κοιμάται το μωρό. Μια πρώτη έτσι απλή ερώτηση που... Και για να μας απαντήσετε σε αυτή, υπάρχει κάποιο μαγικό φίλτρο να κοιμάται συνεχόμενα από την αρχή? Όχι, δεν υπάρχει ελβετικό ρολόι. Δυστυχώς αυτό λέω στους γονείς. Ελπίζω να απόλαυσαν τον ύπνο αυτόν τον καιρό που ήταν μόνοι. Τώρα υπάρχει ένας τρίτος στο δωμάτιο, ο οποίος δεν είναι πάντα ήσυχος ή ήσυχη. Αλλά πρέπει, ξέρετε, είναι πολύ σημαντική η ψυχολογία. Να απολαύσουν, οι γονείς πρέπει να απολαύσουν το παιδί. Πρέπει να τύχουν συμβουλής από τον παιδίατρο ότι ναι, μεν έχουμε ένα υγιέστατο παιδάκι, όμως αυτό το υγιέστατο παιδάκι δεν είναι σε θέση να έχει γνώση πόσα ml γάλα πρέπει να πιει, πότε θα πιει, πόσο θα κοιμηθεί, πότε θα ξυπνήσει. Αυτά τα πράγματα είναι από μόνα τους που γίνονται. Δηλαδή δεν υπάρχει κάποιο μαγικό ραβδί να πούμε ότι τώρα θα πας να κοιμηθείς και θα ξυπνήσεις σε 4 ώρες. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Κάποιον έτσι για να μην δυσαρεστήσω τους γονείς ή να τους ανησυχήσω, μπαίνει σε ένα πρόγραμμα λίγο πιο ύστερα όταν αρχίζει και η διατροφή, ενώ η στερεά τροφή, αλλά οι πρώτες μέρες και οι πρώτοι μήνες δεν είναι αυτό που επιθυμούν ίσως όλοι οι γονείς. Δηλαδή ένα μωράκι, λέμε πάντα οι παιδίατροι, ότι τρώει on demand. On demand σημαίνει όποτε και όσο θέλει. Δηλαδή δεν θα πει κάποιος πρέπει να πιει 30 ml γάλα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα. Αν το μωρό θέλει περισσότερο, θα φάει περισσότερο. Τώρα εμείς σίγουρα θα πούμε στη μητέρα, αν δεν θυλάζει, να δώσει όσον θέλει το παιδί να πιει, αλλά να το δίνει σιγά σιγά. Δηλαδή να κάνει διακοπές, να μπορεί να βγάλει τον αέρα, συγγνώμη για τη λέξη, να ρεχτεί το μωρό, αυτό το χρησιμοποιούμε στην καθημερινή, ούτως ώστε να βγάλει τον αέρα για να μπορεί να συνεχίσει. Εάν φάει λέμαργα, διότι το μωρό δεν έχει το αίσθημα του κορεσμού και μπορεί να αρχίσει να τρώει λέμαργα, μπορεί να καταπιεί αέρα και αυτό να οδηγήσει σε αναγωγές και εμετούς. Τι είναι οι αναγωγές που αναφέρατε τώρα? Ναι, να κάνουμε το διαχωρισμό, ευτυχώς που ρώτησες, διότι αυτόν συγχύζει κάποτε. Άλλον αναγωγή, άλλον εμετός. Ο εμετός είναι μεγάλη ποσότητα και συνήθως ρουκετοειδής. Οι αναγωγές οφείλονται σε μια χαλάρωση του τελευταίου μύτου ισοφάγου που και χειροτερεύει με το να απορροφούμε, με το να καταπίνουμε το βρέφος εννοώ αέρα, και το γάλα αντί να πηγαίνει από τον ισοφάγο στο στομάχι επιστρέφει πίσω. Και αυτόν βγαίνει γουλιά από το στόμα του μωρού και αυτό λέγεται αναγωγή. Είναι πολύ συχνό και είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να ανησυχεί τους γονείς. Είναι κάτι που θα περάσει 6 με 12 μήνες. Συνήθως τους 6 μήνες που αρχίζουμε στερεάν τροφή, τέλος του 5ου, σταματά. Αλλά είναι κάτι το οποίο δεν πρέπει να ανησυχεί τους γονείς.
Αντίθετα, είναι φυσιολογικό. Φυσιολογικό, ναι, φυσιολογικό. Απλώς η προτροπή είναι να τρώνε σιγά σιγά, να κάνουν διαλύματα. Το άλλο που, όπως είπα, η πρώτη συμβουλή είναι το κρεβατάκι, ότι κοιμάται στην ύπτια θέση με το κεφάλι αριστερά ή δεξιά, όχι πλάγια, όχι μπρούμητα. Κάποια ανύψωση του στρώματος, βάλλοντας ένα μαξιλαράκι κάτω από το στρώμα, ούτως ώστε αν συμβεί αυτή η αναγωγή που έχουμε εξηγήσει πριν, να μην εισροφήσει το παιδί. Εξηγούμε της μαμάς ότι στην παραμονή της στην κλινική, ο πιο σωστός άνθρωπος που μπορεί να της δείξει τα 2-3 πράγματα που θα σας πω πιο κάτω είναι η νοσοκόμα. Η ΜΕΑ ή η νοσοκόμα. Δηλαδή, πώς θα κάνει τον μπάνιο στο μωρό. Πώς θα αλλάσει το μωρό, ιδίως αν είναι κοριτσάκι που θέλει ειδική μεταχείριση, ειδικό χειρισμό, διότι όπως γνωρίζετε, οι οποίοι του ορθού με την ουρήθρα και το εδίο και τα γεννητικά όργανα είναι κοντά. Και εκεί, αν πάνε κόπρανα που τα μωρά κάνουν πολλές φορές και είναι και λίγο στην κυπριακή χαμνά και πάνε στα γεννητικά ή στην ουρήθρα, μπορεί να έχουμε μολύσεις. Άρα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικά, ιδίως στις κορούδες. Στα αγοράκια είναι πιο εύκολα. Ο καθαρισμός του ομφαλού, του κλιπ που είχαμε πει πριν, του πλαστικού που θα πέσει μόνο του μετά από 10 μέρες, των μπάνιων, το άλλαγμα, γενικά την περιποίηση του παιδιού. Γι' αυτό είναι, όχι μόνο έχει και περισσότερο χρόνο εκεί η νοσοκόμα και η ΜΕΑ, είναι και πιο εξοικειωμένη ακόμα και από έναν παιδιάτρο. Το μωράκι βγαίνει 2 με 3 μέρες μετά και επισκέπτεται τον παιδιάτρο. Ο παιδιάτρος θα μετρήσει τη διάμετρο του κεφαλιού, θα μετρήσει το ύψος, ξανά το βάρος, θα εξετάσει ξανά το παιδί και εκεί θα γίνουν οι πρώτες συστάσεις για τις προληπτικές εξετάσεις. Ποιες είναι αυτές οι προληπτικές εξετάσεις, πού γίνονται και πότε? Ιδιαίτερη χαρά να μιλήσω για τις προληπτικές εξετάσεις, διότι έχουν αρχίσει από το Κέντρο Προληπτικής Παιδιατρικής που τυχαίνει να είμαι πρόεδρος το 1988 και περιλαμβάνουν από τότε και από το 2004 έχει προσθεθεί ακόμα μία τις εξής εξετάσεις. Πρώτον είναι η προγεννητική, να πούμε για την προγεννητική, η οποία γίνεται τη 10η εβδομάδα κύησης στις κοπέλες, στις έγκυες, για να δούμε αν υπάρχει χρωμοσωμιακή ανομαλία και δει το σύνδρομο Down. Δηλαδή γίνεται μια βιοχημική εξέταση από το κέντρο πρόληψης, μαζί με το υπερηχογράφημα από τον γυναικολόγο βγαίνει ένας συντελεστής που μας δείχνει αν υπάρχει υποψία για σύνδρομο Down. Ο γυναικολόγος ή ο ακτινολόγος βλέπει την αυγενική διαφάνεια του εμβρίου. Μαζί με τις βιοχημικές εξετάσεις βγαίνει ένας συντελεστής που αν είναι ψηλός και δείχνει ότι υπάρχει υπόνοια για σύνδρομο Down, τότε θα πρέπει να γίνουν περαιτέρω εξετάσεις. Αυτή είναι η πρώτη. Η δεύτερη είναι εξετάσεις για μεταβολισμό, για μεταβολικές ασθένειες όπως ο υποθυροειδισμός και η φενιλκετονουρία. Ο υποθυροειδισμός είναι ο πιο συχνός. Αφού έχει γεννηθεί. Ναι, αφού έχει γεννηθεί το παιδί, όταν έρθει στην κλινική μας, παίρνουμε αίμα από τη φτέρνα του μωρού και το στέλνουμε στο κέντρο πρόληψης για αυτή την εξέταση που σας ανάφερα. Γεννιούνται 6 με 7 μωράκια χωρίς θυροειδίν αδένα στην Κύπρο. Είναι ένα στα 1.700 παιδιά. Δεν ξέρουμε τον λόγο, ούτε μπορούμε να το δούμε από πριν. Αυτό γίνεται με αυτή την εξέταση από το Κέντρο Προληπτικής Παιδιατρικής και μόλις βρουν τα αποτελέσματα εντός εβδομάδας, αν υπάρχει πρόβλημα, τότε χορηγούμε αμέσως, αφού ειδοποιήσουμε τον παιδίατρο του παιδιού και τους γονείς, χορηγούμε θυροξίνη, η οποία θα χορηγείται εφόρους ζωής, αλλά το παιδάκι θα ζήσει μια φυσιολογική ζωή χωρίς σωματικά ή ψυχοσωματικά προβλήματα ή νοητικά προβλήματα. Άρα είναι πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντική. Και στην τρίτη εξέταση, η οποία κάνουμε ένα ραντεβού στους γονείς όταν είναι στο ιατρείο μας στην πρώτη επίσκεψη, με το Κέντρο Προληπτικής Παιδιατρικής, έναν ραντεβού για τεστ ακοής. Πάρα πολύ σημαντική εξέταση. Γιατί είναι σημαντική? Γιατί μπορούμε πλέον να ανιχνεύσουμε βαρύκοα παιδιά στον ένα μήνα, τον πρώτο μήνα ζωής, και πιστέψτε με, έχουμε πολλά παιδιά. Μιλούμε για 1 στα 500. 1 στα 500 σημαίνει 20 παιδιά το χρόνο στην Κύπρο, τα οποία είναι ελαφρώς μέτρια ή αρκετά βαριά βαρύκοα. Δηλαδή είναι πολύ σημαντικό.
Εντοπίζοντας αυτά τα παιδιά, μπαίνουν, αφού παραπεμφθούν στο Γενικό Νοσοκομείο Λευκωσίας, θα εξεταστούν από ακουολόγων, οτροναϊκολόγων ή γενετιστή επίσης, για να δούμε αν υπάρχει, συντρέχει κάποιος άλλος λόγος, και εκεί θα μπουν ακουστικά. Στα μωρά που μπορούν να μπουν ακουστικά, θα μπουν ακουστικά, και το μωρό είναι πολύ σημαντικό, Αριάδνη μου, διότι το μωρό θα ακούει, θα παίρνει ερεθίσματα, θα ακούει και θα μπορεί να μιλήσει. Δεν έχουμε πλέον τα κοφάλαλα παιδιά. Δεν υπάρχουν πλέον. Μετά από το 2004 που κάνουμε αυτό το τεστ, δεν υπάρχουν. Αν τα παιδιά είναι πιο άτυχα και έχουμε πρόβλημα στο ακουστικό νεύρο, τότε διενεργείται κοχλειακό εμφύτευμα, και αυτό συνήθως γίνεται μεταξύ 8ου και 12ου μήνα. Υπάρχουν ιστορικό σε αυτά τα παιδιά, Ναι. δηλαδή ιστορικό στην οικογένεια? Ναι, να σας πω, καλή ερώτηση. Υπάρχει ένα μόνο μικρό ποσοστό όπου ένα γονίδιο, το οποίο αιτιολογεί αυτή την βαρικοΐα. Αλλά δεν είναι όλα τα παιδιά, είναι ένα μικρό ποσοστό, ίσως του 5 με 10%. Εγώ συγκεκριμένα έχω γονείς, δύο οικογένειες κοφάλαλους, οι οποίοι γέννησαν φυσιολογικά παιδιά. Τα εμβόλια πότε πραγματοποιούνται? Ναι, τα εμβόλια και αυτόν τυχαίνει σε εκείνη την ενημέρωση εκείνης της μέρας, αρχίζουν το δεύτερο μήνα. Το δεύτερο μήνα λέμε στους γονείς από την αρχή ότι θα αρχίσουν οι εμβολιασμοί. Αρχίζουμε με το πλέον είναι εξαπλά τα εμβόλια, και αυτόν ενώ μπορεί κάπως να φοβίζει τους γονείς, πρέπει να τους καθησυχάσουμε ότι δεν υπάρχει καμία παρενέργεια, κανένα απολύτως πρόβλημα το ότι είναι 6 μαζί. Μάλιστα γλιτώνουμε και τσιμπήματα στο παιδί, και δεν υπάρχουν καμία απολύτως παρενέργεια. Και ενέργεια το εμβόλιο έχει, και αντιδραστικότητα, και όλα καλά θα είναι. Άρα ένα shot με 6. Ναι, είναι ο τέτανος, η διφθερίτιδα, ο κοκκίτης, η πολιομελίτιδα, ο αιμόφυλος ινφλουέντζα και η πατήτιδα Β. Παλιά ήταν τα 5 και ξεχωριστά η πατήτιδα Β, τώρα είναι μαζί. Μπαίνουν αυτά τα 6 σε έναν, και αυτά γίνονται κάθε 2 μήνες. Δηλαδή γίνονται τον 4ο, 6ο μήνα, μετά θα ξαναγίνουν μια τέταρτη δόση τον 18ο, μετά 4ο χρόνο και μετά 11 χρονών. Μιλώ για τον τέτανο, διφθερίτιδα, κοκκίτη. Τώρα, υπάρχουν και άλλα εμβόλια. Υπάρχει δια του στόματος της γαστρεντερίτιδας, ενάντι του ρότα ιού, που είναι πολύ σημαντικό, και δίνεται δια του στόματος το δεύτερο μήνα, είναι 3 δόσεις κάθε 2 μήνες. Μετά έχουμε 3ο, 5ο, 7ο μήνα τον πνευμονιόκοκο. Έχουμε ένα άλλο μικρόβιο, ο πνευμονιόκοκος, ο οποίος είναι αιτία για μολύσεις στο φτύν, στους πνεύμονες, και είναι πάρα πολύ βασικό να μπει αυτό το εμβόλιο. Μετά προχωρούμε στη μηνυγκίτιδα. Η μηνυγκίτιδα χωρίζεται, είναι 5 τύποι, A, B, C, W, Y. Τα εμβόλια όμως είναι 2. Είναι A, C, W, Y που μπαίνει μόνο του, και μετά είναι η μηνυγκίτιδα Β που μπαίνει και αυτή μόνη της. Και αυτοί μπαίνουν και αυτά τον πρώτο χρόνο ζωής. Μετά τον πρώτο χρόνο ζωής μπαίνει πλέον η ανεμοβλογιά, το MMR που είναι μαγουλάζο σου την ερυθρά, και μετά ακολουθούν ξανά boosters, δηλαδή ξανά εμβόλια όπως είπα του ίδιου, όπως ο πνευμονιόκοκος ή ο τέτανος, κοκκίτης, πολιομελίτιδα, ξανά επαναλαμβάνονται. Ακολουθεί δεύτερο χρόνο η πατήτιδα Α σαν νέο εμβόλιο, και κλείνει ο κύκλος εκεί. Μετά πάμε 4 με 6, όπου θα είναι οι επαναληπτικές δόσεις της ανεμοβλογιάς, του μαγουλάρου σου ερυθράς και του τετάνου διφθερίτιδας κοκκίτη. Και μετά τελειώνουμε, πάμε στα 11. Όπου 11 είναι ο τέτανος, διφθερίτιδα κοκκίτης, το HPV, πολύ βασικό, ιδίως για τις κοπέλες, αλλά όχι μόνο για τις κοπέλες, και να το πω, είναι ο ιός ο οποίος μπορεί να προκαλήσει καρκίνο στον τράχυλο της μήτρας, αλλά όχι μόνο. Γι' αυτό λέω δεν είναι μόνο τα κοριτσάκια που το βάζουν δωρεάν και όλα τα αγοράκια. Ξέχασα να πω ότι όλα τα εμβόλια πλην ενός της μηνυγκίτιδας είναι δωρεάν. Όταν λέω δωρεάν είναι από το ΓΕΣΥ. Ναι, καλύτερα. Ναι. Διότι το ΓΕΣΥ το πληρώνουμε. Φτάνοντας στο HPV, ήθελα να πω ότι δεν προκαλεί μόνο αυτός ο ιός καρκίνο των τραχύλων της μήτρας, προκαλεί και στα γεννητικά όργανα και αγοριών και κοριτσιών, τα εξωτερικά, αλλά και προκαλεί στο ρινοφάριγγα. Δηλαδή, στο ρινοφάριγγα μας αυτός ο ιός μπορεί να προκαλέσει καρκίνο. Και έτσι είναι πολύ σημαντικό να μην ξεχάσω και τα κονδυλώματα που δημιουργεί.
και έτσι είναι πολύ σημαντικό να μπαίνει και στα αγόρια και στα κορίτσια. Μπαίνει σε 2 δόσεις, 11 με 11,5 στα κορίτσια και στα αγόρια, συγγνώμη. Άνω των 15, αν ξεχαστεί κάποιος, είναι 3 δόσεις. Είναι πολύ σημαντικό να έχουν αυτή την ενημέρωση για να γίνονται σωστά τα εμβόλια. Χρειάζεται κάποιος αναπτυξιακός έλεγχος για να τσεκαριστεί ο ρυθμός ανάπτυξης? Ναι, πάντα ο παιδίατρος στις εξετάσεις που γίνονται, διότι ναι μεν λέμε ότι το παιδάκι γεννήθηκε φυσιολογικά. Όλα καλά και αυτό διαβεβαιούμε τους γονείς. Δεν θα αρχίσω να λέω ότι σε 3 χρόνια το παιδί έχει 0% να έχει υπερκινητικότητα ή να είναι έτσι ή αλλιώς. Αυτό δεν το λέμε. Γι' αυτό και οι εξετάσεις του παιδιού, οι μηνιαίες που γίνονται στον παιδίατρο, είναι πολύ σημαντικές, διότι θα δεις εκεί πρώτα απ' όλα τη σωματομετρική ανάπτυξη. Και όταν λέω όχι μόνο το βάρος και το ύψος, το ύψος είναι το τελευταίο που πρέπει να απασχολεί, παρόλο που ρωτούν πόσο είναι το ύψος του μωρού, είναι το πιο σημαντικό, είναι το βάρος, που αυτά πολύ πολύ σπάνια υπάρχουν προβλήματα. Το πιο σημαντικό για μας είναι η περίμετρος κεφαλής. Η περίμετρος κεφαλής, αν είναι μικρή ή πολύ μεγάλη, ελοχεύει κίνδυνος. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό για το παιδάκι. Τα υπόλοιπα, είτε χάνει λίγο βάρος, είτε βάλει μετά βάρος, είτε θυλάζει η μάμα πρέπει να δώσει ξένο γάλα, είτε το μωρό θα βάλει μετά λίγο ύψος πιο ύστερα, ή οι γονείς είναι πιο κοντοί και ανησυχούν ότι θα μείνει κοντό το παιδί. Αλλά αυτά θα γίνουν και αν υπάρχει πρόβλημα παθολογικό, διορθώνονται. Δηλαδή, και ακόμα αν υπάρχει έλλειψη αυξητικής ορμόνης, λέω σπάνια, θα βάλουμε ορμόνη και θα ψηλώσει το παιδί. Όμως, αν έχουμε μικροκεφαλία ή υδροκεφαλία, αυτό μπορεί να αποβεί πολύ μοιραίο και σημαντικό για το παιδί, διότι μπορεί να υπάρξει πρόβλημα στην νοητική του ανάπτυξη. Γι' αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό το κεφάλι. Τώρα, αυτά είναι τα σωματομετρικά. Αν πάμε όμως και όταν εξετάζουμε ένα παιδί, δεν ακούμε μόνο την καρδία, τους πνεύμονες και να μετρούμε το κεφάλι, το ύψος και το βάρος. Πρέπει να δούμε, ανάλογα με το μήνα, τι κινήσεις κάνει το παιδί. Δηλαδή, 3 μηνών, τι πρέπει να κάνει. Πρέπει όταν είναι μπρούμητα να σηκώνει το κεφάλι πάνω. 4-5 πρέπει να αρχίσει να γυρίζει. 5 με 6 πρέπει να κάθεται με στήριξη. 8 πρέπει να κάθεται μόνο του. Όλα αυτά, να μην αγχώσω τους γονείς, δεν πρέπει να 8 να κάθεται, πρέπει να κάθεται. Μπορεί να κάτσει 9 μήνων, δεν λέω. Αλλά τουλάχιστον να βλέπουμε την ανάπτυξη ότι προχωρά προς το να κάτσει. Δηλαδή δεν γίνεται να είναι ένα μωρό 8 μηνών και ούτε καν να μπορεί να το σηκώσει, δηλαδή να μένει πίσω, να υπάρχει αυτή η ατονία. Κάτι που είναι 12 μηνών και να μην κάθεται καθόλου. Αυτά κινούν λίγο την προσοχή όχι λίγο, αρκετά των παιδιάτρων, και αν εντοπίσουν κάποιο πρόβλημα, αφού το μιλήσουν με τους γονείς, θα παραπέμψουν το παιδί σε ειδικών αναπτυξιολόγων, όπου μπορεί να ακολουθηθεί φυσιοθεραπεία, εργοθεραπεία. Υπάρχουν καλά κέντρα στη Λεμεσόν, όπου υπάρχουν παιδοφυσιοθεραπευτές, πιο ύστερα παιδοεργοθεραπευτές, που μπορούν να επιληφθούν, αφού γίνει η σωστή αξιολόγηση. Τι θα συμβουλεύατε μια μητέρα για το θυλασμό? Ένα πράγμα μόνο, να θυλάσει. Κοιτάξτε, εγώ προσωπικά δεν θέλω και ουδέποτε το κάνω να πιέσω μια κοπέλα. Εμένα, όπως και τον άλλον παιδιάτρο, διότι πιστεύω ότι εκπροσωπώ όλους τους παιδιάτρους, εννοώ με το τι λέω, για τουλάχιστον τα βασικά πράγματα, ο θυλασμός είναι δικαίωμα και του παιδιού, δηλαδή έχει δικαίωμα να θυλάσει. Δεν πρέπει να του στερήσουμε αυτό το δικαίωμα. Όμως, από την άλλη, υπάρχει και η μητέρα. Αν η μητέρα έχει κάποιον πρόβλημα, είτε λέγεται φαρμακευτικών, παθολογικών ή ψυχολογικών ακόμα, και δεν μπορεί να θυλάσει, και ο θυλασμός θα αποβεί μοιραίος και για τη σχέση με τον μωρό της και η ίδια θα την χειροτερεύσει οτιδήποτε, τότε ίσως να της συμβουλεύσω να μην θυλάσει. Αν υπάρχει. Όμως είναι καθήκον μου να πω τα καλά για το θυλασμό, τα οποία είναι να μην πούμε για τα ιχνοστοιχεία, το σίδηρο, την πρωτεΐνη, όλα αυτά που περιέχει το μητρικό γάλα, να μην τα πω αυτά, διότι θα κουράσω και είναι πολύ γνωστά. Είναι η σχέση, η σύνδεση, η αφή, η όσφρηση, η γεύση, όλα αυτά, το ανοσοποιητικό σύστημα
αυξάνεται. Οι αλλεργίες, όλα αυτά βοηθούν τον νεογέννητο. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Επίσης, έχουμε πιο λίγους κολικούς. Πάρα πολύ σημαντικό. Είναι πιο οικονομικό. Δεν δημιουργούνται αλλεργίες. Δηλαδή, έχουμε πολλές, κάποτε έχουμε αρκετές αλλεργίες γελαδινού γάλατος. Άρα, αυτά τα πράγματα παίζουν ρόλο. Τώρα όμως, επαναλαμβάνω, να δούμε και την άλλη μεριά. Αν η μητέρα, αφού ενημερωθεί, δεν πιστεί για τους δικούς της λόγους και δεν θέλει, υπάρχουν φόρμουλες, ξένα γάλατα, δεν θα πω εξίσου καλά, αλλά θα πω ότι είναι κοντά στο μητρικό γάλα. Μάλιστα, αν κάπου μας λείπει κάτι από το μητρικό γάλα, διότι δεν προώνησε η φύση να είναι ακριβώς, εμείς θα το φτιάξουμε. Ενώ οι εταιρείες θα το φτιάξουν και μπορεί να δώσουν και κάτι παραπάνω. Δηλαδή να το εμπλουτίσουμε λίγο σίδηρο παραπάνω ώστε να είναι καλύτερα για το παιδί. Αυτά είναι τα υπέρ του ξένου γάλατος. Όπως υπέρ είναι και, μια και φτάσαμε εδώ, ότι υπάρχουν κάποιες κατηγορίες ξένων φόρμουλων όπου βοηθούν, παραδείγματος χάρη, αν υπάρχουν κολικοί, αν υπάρχει δυσανεξία στη λακτόζη, που έχουμε αρκετά δυσανεξία στη λακτόζη σε αρκετά παιδιά, το μητρικό γάλα έχει λακτόζη και εκεί μπορεί να δημιουργείται πρόβλημα. Δεν λέω ότι θα το αντικαταστήσουμε το μητρικό, αλλά όταν μια κοπέλα δεν θυλάζει, μπορεί, αν το παιδί έχει δυσανεξία στη λακτόζη, μπορεί να δώσει γάλα χωρίς λακτόζη. Άρα υπάρχει ένα πλεονέκτημα. Υπάρχουν γάλατα τα οποία είναι υποαλλεργικά και υδρολιμμένα ή εντελώς υδρολιμμένα, και έτσι μπορεί ένα παιδί να το πάρει εύκολα. Υπάρχουν αντιαναγωγικά γάλατα. Υπάρχουν γάλατα που βοηθούν στη δυσχεσία ή στη δυσκυλιότητα. Αν και η δυσχεσία είναι ο καλύτερος ορισμός, η δυσκυλιότητα είναι πολύ σπάνια. Δηλαδή, πολλοί λένε, μα το παιδί μου είναι δυσκύλιο. Πολύ σπάνιο να είναι δυσκύλιο. Δυσκύλιο σημαίνει να είναι σκληρά τα κόπρανα. Τα μωρά δυσκολεύονται να σπρώξουν λόγω του ότι δεν είναι όριμοι οι μυς κάτω. Είναι κάτω του όλου νευρικού συστήματος. Αν δεν ξέρουν να σπρώξουν. Και εκεί μπορούμε να τα βοηθήσουμε με είτε αν έχει μέρες να κάνει έναν παιδί βάζοντας έναν κλείσμα γλυκερίνης, μικρό κλεισματάκι, είτε βοηθώντας λίγο με ένα θερμόμετρο ή έναν cotton pad, αυτά που κάνουμε τα αυτάκια μας, που καθαρίζουμε τα αυτάκια μας, με λίγο λαδάκι ή κρέμα ώστε να μην τραυματίσουμε τον ορθό του μωρού, μπορούμε να βοηθήσουμε λίγο ώστε να διεγείρουμε συσσαγωγικά τους μυς για να βοηθήσουμε το παιδί να κάνει κακά ή να αποδεύσει. Αναφέρατε τους βρεφικούς κολικούς. Τι είναι? Ναι, η βρεφική κολική είναι κάτι που δυσκολεύει λίγο τους γονείς, πρώτα απ' όλα των μωρών θα έλεγα, αλλά και τους γονείς, γιατί δεν γνωρίζουμε από πού έρχονται πρώτα απ' όλα. Δεν ξέρουμε. Υπάρχουν κάποιοι λόγοι σπάνιοι, όπως η αλλεργία στο αγελαδινό γάλα, είπα πριν, γι' αυτό είπαμε το μητρικό βοηθά. Τα αγοράκια, λίγο περισσότερο, τα πρόωρα. Αυτοί είναι κάποιοι παράγοντες που η δυσανεξία στη λακτόζη, η παλινδρόμηση μπορεί να δημιουργήσει κολικούς. Βασικά, το μωρό τι γίνεται στους κολικούς? Σπαράζει από το κλάμα, κοκκινίζει, τραβά τα πόδια προς τα πάνω, ιδίως βραδινές με πρωινές ώρες, δεν ησυχάζει με τίποτε, ακόμα άμα το πιάσουμε πάνω μας. Βλέπουμε ότι δεν θέλει άλλαγμα, δηλαδή δεν έχει κακά πισιά. Βλέπουμε ότι δεν θέλει γάλα, δεν πεινά. Και τρίτο, δεν είναι άρρωστο. Δηλαδή δεν έχει πυρετών, δεν έχει ευκυλιότητες, δεν έχει βήχα. Δηλαδή, αν αποκλείσουμε αυτά τα τρία, και να πω κάτι απλό που λέω στους γονείς, εάν θέλετε να ξέρετε αν έχει κολικούς, βάρτε το στο αυτοκίνητο. Κατά 99% βόλτα στο αυτοκίνητο θα σταματήσει να κλαίει. Άρα αυτή είναι η λύση. Ναι. Όχι, η λύση δεν είναι, διότι η ώρα 3 το πρωί να ξεκινούμε με το αυτοκίνητο, να πηγαίνουμε κάθε μέρα, δεν είναι λύση. Αλλά γίνεται εύκολα η διάγνωση. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Εκτός από το να εφησυχάσουμε πρώτα απ' όλα τους γονείς ότι αυτό αρχίζει η τρίτη εβδομάδα και πάει έως τον τρίτο μήνα. Και πρέπει να είμαστε πολύ άτυχοι να είναι πολύ άσχημοι κολικοί. Αυτό συμβαίνει ένα μωρό στα 10. Μπορεί τα 2-3 στα 10 να έχουν λίγους κολικούς, δεν λέω. Αλλά το 1 στα 10 είναι εκείνο που θα συνταράσει τους γονείς και δεν θα κοιμούνται οι γονείς και θα τηλεφωνούν συνέχεια στον παιδίατρο ζητώντας λύση. Οι λύσεις είναι απλές. Μπορούμε να βάλουμε το μωρό προύμητα, μια ζεστή επιφάνεια, να κάνουμε λίγο μασά στην κυλίτσα, να κάνουμε λίγο μασά στα ποδαράκια, να βάλουμε μια ελαφρά μουσική, να κάνουμε ένα μπάνιο ζεστό το μωρό. Μετά υπάρχουν κάποια
αντικολλικά σκευάσματα, όχι φάρμακα, επαναλαμβάνω, όχι φάρμακα, τα οποία υπάρχουν στην αγορά. Θα μπορούσε κάποιος να πει ομοιοπαθητικά. Θα μπορούσα και αυτό να χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη. Χρησιμοποιούνται και σε εμάς, τα ξέρουμε και τα δίνουμε στους γονείς. Υπάρχουν επίσης σκευάσματα με λαχτάση, που έχω πει ότι όλα τα μωρά έχουν έλλειψη λαχτάση στην αρχή και σιγά σιγά συμπληρώνεται. Υπάρχουν σταγόνες λαχτάσης που μπορεί να βοηθούν αν υπάρχει ένα μωρό να έχει δυσανεξία στη λακτόση. Όπως και άλλα σκευάσματα γνωστά που βοηθούν στα αέρια, στο να φεύγουν τα αέρια πιο εύκολα. Δηλαδή τα αέρια έχω πει ότι δημιουργούν κολικούς και αυτά βοηθούν τους γονείς, το μωρό μάλλον, ώστε να κοιμάται όσο γίνεται πιο καλά. Για τα ματάκια τι έχετε να πείτε, που βλέπουμε λίγο στραβισμό, λίγο αλλαγή στο χρώμα. Ναι, τα ματάκια είναι μια ιδιαίτερη ιδιαίτερων ευαίσθητων όργανων και οι παιδίατροι πρέπει να είναι πολύ προσεκτικοί και βλέπουν με ειδική εξέταση πριν το στείλουν σε οφθαλμίατρο στην εξέταση ρουτίνας που γίνεται συνήθως τον 6ο μήνα, με τον 6ο μήνα, πρέπει ήδη να δουν τα ματάκια, ούτως ώστε να δουν αν υπάρχει μάτι πρώτα απ' όλα, ή με το οφθαλμοσκόπιο να δούμε το λεγόμενο red spot, δηλαδή την κόκκινη κοιλίδα, η οποία μας δείχνει ότι δεν υπάρχει καταράχτης. Είναι πολύ σημαντικό να αποκλείσουμε τον καταράχτη. Υπάρχει ο εκγενετής καταράχτης που με αυτή την εξέταση μπορούμε εύκολα να το δούμε. Ένας παιδίατρος να το δει. Είναι πολύ σημαντικό. Μετά πρέπει να εξηγήσουμε στους γονείς ότι τα ματάκια μπορεί να τρέχουν και αυτό οφείλεται στο δακρυικό πόρο, ο οποίος δεν έχει ανοίξει ακόμα και μπορεί αυτό να συμβαίνει και μέχρι τους 10-12 μήνες. Αν συμβεί πέραν των 15 μηνών, τότε πρέπει να γίνει μια μικρή επέμβαση από οφθαλμίατρο. Τι μπορεί να κάνει η μάμα είναι να καθαρίζει, να πλένει και να καθαρίζει, να φροντίζει το ματάκι όταν τρέχει, ιδίως όταν δημιουργείται η τσίμπλα, με χαμομήλι, νιζαμπούκο, κομπρέσα, καθώς επίσης να κάνει μασάζ στη γωνιά μεταξύ ματιού και μύτης, να κάνει έτσι μαλάξεις, ούτως ώστε να βοηθήσει να ανοιχτεί ο πόρος. Μου είπετε, ναι, τα μάτια. Το χρώμα των ματιών, πάντα ρωτούν οι γονείς τι χρώμα είναι τα μάτια του μωρού και εμείς προσπαθούμε να τα δούμε. Αλλά να πω ότι μετά τον 6ο μήνα μπορούμε με τα βεβαιότητας να πούμε ότι θα μείνει το χρώμα των ματιών. Συνήθως όταν γεννιούνται είναι προς το μαύρο. Καφέ, μαύρο. Πολύ σπάνια να είναι γαλάζια μάτια, αλλά αυτό πιο ύστερα έρχεται. Αλλά μετά τον 6ο μήνα βασικά θα γίνει. Επίσης, μου είπατε πριν, στραβισμός. Εγώ θα έλεγα κατά κύριο λόγο ψεύδοστραβισμός. Δηλαδή τα παιδάκια κάποτε στραβίζουν, δηλαδή μπαίνει η κόρη προς τα μέσα και νομίζουν οι γονείς ότι είναι στραβισμός. Ενώ αυτό είναι ανοριμότητα ακόμα των μειών, αυτό θα επιληθεί μετά τον 4ο-5ο μήνα. Επέρχεται στο κανονικό του. Τώρα, αν υπάρχει πραγματικός στραβισμός μετά τον 5ο-6ο μήνα, τότε παραπέμπεται έτσι αλλιώς σε οφθαλμίατρο για την εξέταση ρουτίνας. Εξετάσεις ρουτίνας, εκτός από το κέντρο πρόληψης που έχουμε αναφέρει, είναι η οφθαλμιατρική εξέταση. Μερικοί παιδιάτροι δεν θα πω είναι κανόνας. Εγώ θα πω τι κάνω εγώ, αλλά και αρκετοί άλλοι συνάδελφοι στέλνουμε και σε παιδοκαρδιολόγο και σε παιδοορθοπαιδικό για να δει τα ισχύα. Υπάρχουν χώρες, δηλαδή δεν θέλω να δημιουργήσω σύγχυση, υπάρχουν χώρες στην Ευρώπη όπου εξετάζουν με υπερηχογράφων τα ισχύα, ένας παιδοορθοπαιδικός ή ο ακτινολόγος, για να δούμε αν υπάρχει εξάρθρωση, εκγενετής εξάρθρωση του ισχύου. Αυτό μπορεί να βρεθεί και με εξέταση από τον παιδίατρο ή τον ορθοπαιδικό, αλλά γίνεται και υπερηχογράφημα. Στην Αγγλία, παραδείγματος χάρη, δεν το κάνουν. Στην Αυστρία, στη Γερμανία, στη Ελβετία το κάνουν. Δηλαδή υπάρχουν χώρες και σχολές που το κάνουν, άλλες δεν το κάνουν. Και έτσι, εμείς οι παιδίατροι, ανάλογα που σπουδάσαμε, ο καθένας ακολουθεί. Και έτσι δεν υπάρχει σωστό ή λάθος. Εγώ, επειδή έχω σπουδάσει σε γερμανόφωνη χώρα, ακολουθώ την αυστριακή σχολή, δηλαδή να το στέλνω σε παιδοορθοπαιδικό. Παιδοοφθαλμίατρος, σε οφθαλμίατρο το στέλνουμε σχεδόν όλοι οι παιδίατροι. Τώρα, παιδοκαρδιολόγος, και αυτό είναι λίγο αμφιλεγόμενο. Όταν λέω αμφιλεγόμενο, δεν είναι λάθος να γίνεται. Μάλλον μόνο καλό φέρνει. Αλλά το θέμα είναι, όχι αν χρειάζεται, αν είναι έξοδο. Δηλαδή είναι πολύ έξοδο. Τώρα με το ESE,
παρόλο που οι προληπτικές αυτές εξετάσεις δεν καλύπτονται, εν τούτης, κάτι εμένα και θα το πω, δεν φοβάμαι να το πω, όταν θα στείλω έναν παιδί σε έναν παιδοκαρδιολόγο, ο οποίος θα εξετάσει το παιδί, θα κάνει έναν καρδιογράφημα, θα πάρει παλμούς οξυγόνωση και θα κάνει και υπερηχογράφημα, και ο γονιός θα πληρώσει μόνο 25 ευρώ, συγγνώμη, αλλά αυτόν θα το εισηγούμε σε κάθε γονιό. Τι είναι να στείλουμε έναν παιδί και να αποκλείσουμε οτιδήποτε. Γιατί? Διότι ένας παιδίατρος δεν μπορεί να είναι 100% σίγουρος ότι δεν θα ακούσει. Υπάρχουν παθολογικές καταστάσεις στην καρδία που δεν μπορεί να τα ακούσεις. Η μεσοκολπική επικοινωνία δεν ακούεται φύσιμα. Και μπορεί να έχει μεσοκολπική επικοινωνία. Ή μπορεί να σου διαφύγει. Ανθρώποι είμαστε, δεν είμαστε οι τέλειοι γιατροί. Οπότε αυτό το υπερηχογράφημα θα λύσει όλα τα προβλήματα. Μπορεί να έχει καρδιομυοπάθεια. Δηλαδή πολλά πράγματα μπορεί να έχει. Δηλαδή αυτά, εγώ γιατί τα λέω αυτά? Γιατί για δύο λόγους. Πρώτον, για κάτι που μπορεί να ξεφύγει ενός παιδίατρου και στέλνοντας το αποκλείς εντελώς, διότι δεν ξέρω, στο μάτι έχει αστιγματισμό, έχει πολλή υπερμετροπία, αυτό δεν μπορώ να το ξέρω. Τι γίνεται? Άρα πρέπει να το στείλω. Μου διέφυγε το ισχύο. Στην καρδία, μήπως δεν άκουσα καλά το φύσιμα? Δεν λέω ότι δεν είμαστε καλοί παιδίατροι. Το κάνουμε αυτό. Δεν λέω. Αλλά είμαστε 100%. Δεν μπορεί να πει κανένας παιδίατρος ότι είμαι 100% ότι τα έκανα όλα. Όχι. Αν τα κάνεις όμως αυτές τις εξετάσεις, τότε είσαι 100%. Και δεν είναι πολύ το κόστος. Ναι, ισχύει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Πάρα πολύ σημαντικές αυτά μόνο? πληροφορίες. Έχουμε κι άλλα να πούμε. Έχουμε πάρα πολλά να πούμε. Έχουμε πάρα πολλά, είμαι σίγουρη. Και ο κάθε γονιός έχει πάρα πολλές απορίες. Ναι, όμως αυτά είναι κάποια βασικά. Πάντως πρέπει να σε διακόψω να πω ότι είναι πολύ τυχεροί οι Κύπροι γονείς, να το πω, διότι έχουν 24 ώρες το 24ωρο των παιδίατρων στο τηλέφωνο, δηλαδή με έναν τηλέφωνο, δεν θα πω τον ενοχλούν, θα πω ότι είναι στη διάθεση τους 24 ώρες το 24ωρο. Πουθενά αλλού δεν υπάρχει αυτή η εξυπηρέτηση. Ισχύει. Και οι αποστάσεις αρκετά μικρές. Και αρκετά μικρές, ναι. Οπότε, όντως, είναι από τα καλά της Κύπρου. Ναι. Που πρέπει να τα λέμε. Ναι. Ευχαριστούμε πολύ. Παρακαλώ.